Ιχθύς. Ένας ιδιαίτερα σημαντικός και όμορφος μήνας για εσάς τα ψαράκια. Με μόνο μέτωπο τα οικονομικά και αυτά σε προσεκτικές κινήσεις θα ρυθμιστούν. Αν κάνετε βέβαια τις σωστές κινήσεις που πρέπει να κάνετε. Ευχάριστη ατμόσφαιρα και συναντήσεις αγάπης. Ο Ερμής και η Σελήνη από τον καρκίνο τις πρώτες μέρες του μήνα θα σας φέρουν ερωτικές εξομολογήσεις και θα σας πλησιάσουν άτομα πολύ ενδιαφέροντα. Ζητώντας την αγάπη σας. Κάντε ήρεμες και προσεκτικές λοιπόν κινήσεις. Μέχρι τα τέλη του μήνα θα γνωρίζετε αν αξίζουν να σας έχουν. Έντονη δημιουργικότητα και πρόοδος σε σχέδια που είχαν εμποδιστεί ιδιαίτερα από τα μέσα του μήνα. Ο ανάδρομος Ερμής θα σας φέρει πρόσκαιρες δυσκολίες και μικροεμπόδια, που όμως θα ξεπεραστούν, αλλά και για να βρεθούν μόνιμες λύσεις. Η νέα Σελήνη στις 27 του μήνα θα φέρει σε κάποιους από εσάς εκπληκτικές ιδέες σε επαγγελματικό επίπεδο. Η Πανσέλινος θα σας επηρεάσει πολύ έντονα αυτή τη φορά και ενδέχεται να σας αποπροσανατολίσει από κάποια πράγματα που δεν θα θέλατε.